τηλεόραση τι παρακολουθείτε συνήθως? Ειδήσεις, σύριαλ, ποια από αυτά προτιμάτε? Δεν βλέπω τηλεόραση. Αλήθεια, καθόλου. Δεν έχω τηλεόραση. Τυχερός είστε, δεν χάνετε και τίποτα. Ραδιόφωνο, εφημερίδες. Τίποτα. Δεκάρα δεν δίνω τι γίνεται στον κόσμο. Εκεί δεν το πάτε? Γιατί δεν ρωτάτε, κατευθείαν να τελειώνουμε. Είμαι αντικοινωνικό στοιχείο. Αυτό δεν θέλουμε να αποδείξουμε. Τι το γυροφέρνουμε, αφού όλοι ξέρουμε τι θα βγει στο τέλος. Τα κάγκελα για όλους ίδια είναι. Τα όρια του καθένα είναι διαφορετικά. Τα κάγκελα για όλους ίδια. Τα όρια του καθένα είναι διαφορετικά. Αλλά εγώ ένα πράγμα έχω να σας πω. Ότι είναι πολύ προσκλητικό να σε διώχνω από κάποιον τόπο. Πολύ προσβλητικό.